Οι Έλληνες φαναριώτες κυριάρχησαν στο εμπόριο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Έγιναν ιδιαίτερα εξέχοντες από το 18ο αιώνα στην ανάπτυξη της εκτύπωσης και του τύπου και γνώρισαν μια σημαντική πνευματική αναβίωση σε πόλεις τόσο μακριά όσο Βιέννη, Βενετία, Οδυσσό, Παρίσι και Άμστερνταμ. Άντονι Σμιθ, Άγγλος ιστορικός και κοινωνιολόγος. Κεφάλαιο 1. Οι Έλληνες στον 17ο και 18ο αιώνα. Είδαμε στα πρώτα μαθήματα ότι η πτώση του Βυζαντίου όθησε πάρα πολλούς Έλληνες Ορθόδοξους να μεταναστεύσουν στη Δύση. Πολλοί από αυτούς ήταν στρατιωτικοί, ευγενείς ή λόγιοι και θεωρούσαν ότι δεν είχαν κανένα μέλλον στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Οι Έλληνες αυτοί κατέληξαν σε παραθαλάσσιες πόλεις της Δύσης, σχηματίζοντας μικρές κοινωνίες μέσα σε ένα ξένο κράτος, τις Παρικίες. Συνήθως ήταν στρατιώτες, έμποροι, ναυτικοί, τεχνίτες και λόγιοι. Σπάνια ήταν αγρότες, καθώς η γη ήταν δύσκολο να αποκτηθεί σε μια νέα χώρα. Όσοι έμειναν συσπυρώθηκαν γύρω από το Πατριαρχείο, το διοικητικό και θρησκευτικό κέντρο των Ελλήνων, του Ρουμ Μιλέτ. Κάποιοι δραστηριοποιήθηκαν έντονα στο εμπόριο και πλούτησαν ή εντάχθηκαν στην κοινωνική ιεραρχία της αυτοκρατορίας. Αυτοί ήταν οι φαναριώτες. Άλλοι αποφάσισαν να αλλάξουν θρήσκευμα και να γίνουν μουσουλμάνοι, γλιτώνοντας τους φόρους, την καταπίεση και την φτώχεια και αλλάζοντας πορεία και ταυτότητα μία για πάντα. Άλλωστε, από την αρχή της, και άρα εδώ και γενναίες, η αυτοκρατορία εξισλάμιζε έμεσα ή με τη βία τους υποτελίστη. Υπήρχαν όμως και εκείνοι που χάραξαν διαφορετική πορεία. Συγκεντρώθηκαν γύρω από τους μικρούς αρχηγούς και κατέφυγαν στα βουνά της Βαλκανικής Χερσονήσου, διεξάγοντας έναν αέναο πόλεμο με τους Οθωμανούς, αρνούμενοι να υποταχθούν στην εξουσία τους και επιλέγοντας μια σκληρή αλλά ελεύθερη ζωή. Αυτοί οι άνθρωποι έμειναν γνωστοί ως κλέφτες. Οι κλέφτες παραμόνευαν στις εξοχές της αυτοκρατορίας, κυρίως στα βουνά και στα περάσματα, μακριά από τις πόλεις. Λίστευαν και λαιλατούσαν για να ζήσουν και μισούσαν κάθε είδος εξουσίας, ειδικά αυτήν της αυτοκρατορίας. Επιβίωναν με ανταρτοπόλεμο, μένοντας σε δύσματα μέρη, σε μυστικά λιμέρια. Χτυπούσαν και έφευγαν πριν προλάβει ο Οθωμανικός στρατός να δράσει. Για να λύσουν το πρόβλημα των κλεφτών, οι Οθωμανοί επέλεξαν να αξιοποιήσουν ένοπλους Έλληνες, συνήθως πρώην κλέφτες, τους οποίους προσλάμβαναν ως φύλακες των περιοχών, τους αρματολούς. Οι αρματολοί όμως, όντας πρώην κλέφτες, πολύ συχνά συνεργάζονταν με τους κλέφτες, προς όφελος και των δύο και εναντίον της αυτοκρατορίας. Ένα μεγάλο κομμάτι των Ελλήνων παρέμεινε ανυπότακτο και μάλιστα υπήρχαν περιοχές, κυρίως δύσβατα βουνά όπως η Μάνη, όπου οι Οθωμανοί δεν πάτησαν ποτέ. Αλλά το κυριότερο ήταν ότι υπήρχαν Έλληνες που εκπαιδεύονταν χρόνια στη στρατιωτική ζωή και την γνώση της υπαίθρου, μάλιστα με την ίδια την αυτοκρατορία να τους πληρώνει. Μετά τη συνθήκη του Κάρλοβιτς το 1699 και την ήττα της αυτοκρατορίας από τους Αψβούργους, άνοιξαν νέοι διάδρομοι και ευκαιρίες για τους Έλληνες. Πλέον μπορούσαν να κάνουν και υπηρετικό εμπόριο με την Αυστρία για τη Ρωσία. Σύντομα, μεγάλα καραβάνια από την υπηρετική Ελλάδα ξεκινούσαν το ταξίδι βόρεια, φορτωμένα εμπορεύματα. Ήδη σε πολλές πόλεις του εξωτερικού υπήρχαν ελληνικές παροικίες και τώρα η μετανάστευση εντάθηκε στους δρόμους των καραβανιών. Το εμπόριο αφορούσε χαλιά, δέρματα και ρούχα και σύντομα ολόκληρες πόλεις βασίστηκαν στην ύπαρξή του. Έχοντας ήδη στα χέρια τους την αυσιπλοεία, οι Έλληνες επεκτάθηκαν και στο εμπόριο δια της ξηράς στην αυτοκρατορία. Η ανερχόμενη δύναμη των Ρώσων και η κατάκτηση των ακτών της Μαύρης Θάλασσας έδωσε μια μεγάλη ευκαιρία στους Έλληνες.
Τώρα υπήρχε ένα ορθόδοξο κράτος, στο οποίο μπορούσαν να επεκτείνουν την οικονομική τους δραστηριότητα και με βάση τις συνθήκες και την κοινή θρησκεία είχαν πλεονεκτήματα σε σχέση με τους Οθωμανούς εμπόρους. Παροικίες είχαν σχηματιστεί και στην κεντρική Ευρώπη, πέρα από τα παράλια στη Δύση. Βιέννη, Τεργέστη, Σερβία και Ουγγαρία αποτέλεσαν σημαντικά κέντρα. Σε αυτά προσθέθηκαν και οι νέες πόλεις κτήσεις της Ρωσίας. Η Οδυσσός, η Κριμαία και ο Κάφκασος έγιναν αργότερα νέα κέντρα οικονομικής δραστηριότητας. Πάρα πολλοί Έλληνες ζούσαν πλέον σε αυτές, οι Έλληνες της Διασποράς. Με τους Οθωμανούς να βρίσκονται σε υποχώρηση στην κεντρική Ευρώπη, οι παραδουνάβιες ηγεμονίες απέκτησαν μεγάλη σημασία, καθώς έγιναν τα σύνορα ανάμεσα στους Οθωμανούς και στη Ρωσία και την Αυστρία. Οι Φαναριώτες, από καιρό αναρριχόμενοι εντός της αυτοκρατορίας, μετά τον 17ο αιώνα έγιναν κυβερνήτες των περιοχών αυτών, της Μολδαβίας και της Βλαχίας. Έτσι, παρόλο που οι Έλληνες βρισκόταν κάτω από οθωμανική υποτέλεια, πολλοί γνώρισαν αμύθιτο πλούτο και επιρροή μέσω του εμπορίου. Σύντομα, οι περισσότερες πόλεις της Ευρώπης είχαν ελληνικές παροικίες και πάρα πολλοί Έλληνες ζούσαν εκεί, οργανωμένοι γύρω από την εκκλησία τους και με βάση το καταστατικό της κοινότητας, τους στόχους, τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις. Με τα χρήματα που εξασφάλιζαν, φρόντιζαν για την ανέγερση κτηρίων στους τόπους καταγωγής τους, χτίζοντας πολυτελές κατοικίες. Ανάμεσα στις συχνές επιλογές τους, όμως, ήταν και η χρηματοδότηση ελληνικών βιβλίων, περιοδικών και εφημερίδων, η ίδρυση σχολείων και η πληρωμή δασκάλων για να διδάσκουν σε αυτά. Και έτσι οι Έλληνες πλούτησαν. Και όπως έχουμε μάθει, ξανά και ξανά στην ιστορία, όποτε ανθίζει ο πλούτος, μαζί του ανθίζουν οι τέχνες και τα γράμματα. Γρήγορα οι ιδέες που συζητούνταν στην Ευρώπη και οι επιστημονικές ανακαλύψεις άρχισαν να ταξιδεύουν μέσα από το εμπόριο και από τους Έλληνες της Διασποράς και να φτάνουν στους Έλληνες της Αυτοκρατορίας. Οι Έλληνες είχαν έλεγχο της ναυτιλίας, του εμπορίου και μεγάλο πλούτο. Οι Έλληνες είχαν άνδρες μαθημένους και εκπαιδευμένους σε στρατιωτική ζωή. Οι Έλληνες είχαν αξιώματα και επιρροή μέσα στην αυτοκρατορία. Οι Έλληνες είχαν μορφωμένους άνδρες που ζούσαν στο εξωτερικό και είχαν θέσεις σε ξένα κράτη. Οι Έλληνες είχαν πολλά, αλλά δεν είχαν ακόμη οργάνωση, ούτε σκοπό. Δεν είχαν κοινή ταυτότητα. Αν και είχαν δύναμη, δεν την είχαν συνειδητοποιήσει, ούτε είχαν αποφασίσει ποιο θα ήταν το μέλλον τους. Σαν να ήταν κοιμισμένοι, απλώς ζούσαν. Αυτό όμως θα άλλαζε, διότι κάποιοι δάσκαλοι θα τους έδειχναν ένα νέο δρόμο.